Επιβλητικά και μεγαλοπρεπή, τα μετέωρα αποτελούν ένα θαύμα της φύσης, αλλά και μία κυβωτό του ορθόδοξου μοναχισμού. Από τα τέλη του 12ου αιώνα, οι θεόρατοι βράχοι φιλοξένησαν αγωνιστές μοναχούς, που ο καθένας άφησε το αποτύπωμά του στις μονές με το έργο του. Η ακμή του κοινοβιακού μοναχισμού ξεκίνησε το 14ο αιώνα με την έλευση του αγιορείτη μοναχού Αθανασίου στον Πλατήλιθο, όπου κελάξευσε την Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως ή αλλιώς το Μεγάλο Μετέωρο. Από την εποχή του Αγίου Αθανασίου και για τους επόμενους 2 αιώνες, το μοναστήρι μας και η γενικότερη περιοχή των μετεώρων γνώρισε μια πολύ μεγάλη ακμή, τόσο στην πνευματικότητα, αλλά και στην αρχιτεκτονική και στις υπόλοιπες τέχνες μέχρι και τον 16ο αιώνα. Από τον 16ο αιώνα και μετά αρχίζει η φθήνουσα πορεία των μετεώρων μέχρι την εποχή που εμφανίστηκε, που ήρθε μάλλον στο μοναστήρι μας, ο Παρθένιος. Ψάχνοντας, ο δόκτωρ Γιώργος Μπιλάλης τους καταλόγους ψαλτικών χειρογράφων των μετεώρων, ανακάλυψε μία σύνθεση του 16ου αιώνα με τίτλο «Ο Χορτάσας», αλλά με διαφορετική φιλοφρόνηση από τα συνήθη, ένα κανάκεμα στο διδάσκαλο της ψαλτικής τέχνης. Και μάλιστα η σύνθεση αυτή ήταν η προπαίδεια του μαθητού στον πλάγιο του 4ου ήχο, ένα είδος προπόνησης στη σκάλα του ήχου. Έτσι τράβηξε ανηφορικά στον πλατήλιθο των μετεώρων, όπου ο Άγιος Ηγούμενος άνοιξε το χειρόγραφο ΜΕΤ 101 για να μελετήσει αυτή τη σύνθεση και να τη συγκρίνει με τις ομώνυμες συνθέσεις σε άλλα χειρόγραφα του Μεγάλου Μετεώρου. Αποσπασματικές και ελλειπείς απόπειρες μεταγραφής κάποιων συνθέσεων του Παρθενίου επιχειρήθηκαν τη δεκαετία του 1990, αλλά δεν κατόρθωσαν να αποδώσουν όλο το μεγαλείο του. Το 2015, ο διακεκριμένος βυζαντινός μουσικολόγος και εφευρέτης της κλίδας της ψαλτικής γραφής, γνωστής και σαν Παλαιά Μέθοδος, δόκτωρ Ιωάννης Αρβανίτης, αναλαμβάνει το μεγάλο έργο της πλήρους μεταγραφής των ψαλτικών απάντων του Παρθενίου. Ο ιερομόναχος Παρθένιος ο Μελωδός, καταγόμενος από τα Τρίκαλα Θεσσαλίας, ηγουμενεύει στη Μονή από το 1774. Η ερμηνεία των συνθέσεών του από την Παλαιά Γραφή στη Νέα βασίζεται και βασίστηκε, στην περίπτωση αυτή τη δική μου, στις εξηγήσεις τις παραδεδομένες των 3 διδασκάλων. Ωστόσο, βέβαια, η εξήγηση μελών γενικά από την Παλαιά Γραφή και ιδιαιτέρως αυτής της περίοδου έχει τις ιδιομορφίες της και τις ιδιαιτερότητές της. Δεν είναι πάντα μια εντελώς μηχανική κατάσταση που, ας πούμε, βασίζεται σε κάποιους ιδανικούς κανόνες. Υπάρχουν πράγματα που πρέπει να ερμηνευθούν αργότερα, πράγματα που πρέπει να ερμηνευθούν συντομότερα. Υπάρχουν πράγματα που είναι ήδη κάπως αναλυτικά γραμμένα, άλλα που είναι πολύ στενογραφικά και ούτω καθεξής. Το προσωνύμιο Ορφίδης δεν αποδόθηκε τυχαία. Η μελουργική του δεξιότητα και η μουσική του κατάρτιση στην ψαλτική τέχνη άφησε παρακαταθήκη ένα σπουδαίο έργο βυζαντινής μουσικής. Επίσης υπήρχαν και κάποια λάθη ίσως του χειρογράφου, το οποίο είναι στην ουσία μοναδικό, δεν έχουμε άλλα χειρόγραφα για σύγκριση, και έτσι χρειαζόταν μια ιδιαίτερη μελέτη βέβαια και γνώση και, ας το πούμε, όχι φαντασία, αλλά πάντως μια εξέταση όλων των περιπτώσεων αυτών, ώστε να επιτευχθεί η εξήγηση όπως θα την επιθυμούσε ίσως ο Παρθένιος. Την εποχή που έρχεται ο Παρθένιος στο μοναστήρι μας, βρίσκει τη Μονή του Μεγάλου Μετεώρου σε μια δύσκολη κατάσταση. Λόγω των κατακτητών, ήδη τα κτίρια βρίσκονται σε μια άσχημη κατάσταση, η οικονομική
κατάσταση της Μονής και όλων των μονών λόγω της αφέμαξης από τους κατακτητές ήταν πάρα πολύ δύσκολη, όμως η παρουσία του Παρθενίου θα λέγαμε ήταν μια ανάσα ελπίδας για την εποχή εκείνη. Η φυσιογνωμία του Παρθενίου είναι επιβλητική, όπως μαρτυρά και μια γραβούρα μινιατούρα στο μουσικό χειρόγραφο 329, στο οποίο ο γραφέας του χειρογράφου κατέγραψε στην παλαιά ψαλτική γραφή τις συνθέσεις του Παρθενίου. Αρχίζοντας από την ανακαίνιση των κτηρίων, άρχισε να πλουτίζει την Μονή με διάφορα λειτουργικά σκεύη, εικόνες, διάφορα προσκυνητάρια και το μεγαλύτερο θα λέγαμε από τα έργα της Μονής ήταν το σημερινό τέμπλο της Μονής που υπάρχει μέχρι σήμερα και έγινε στα χρόνια του ηγουμένου Παρθενίου. Εδώ βρισκόμαστε στο παρεκκλήσιο του Τιβίου Προδρόμου, που το παρεκκλήσιο είναι από τον 17ο αιώνα, αλλά το τέμπλο είναι της εποχής του ηγουμένου Παρθενίου. Και μάλιστα η εικόνα του Χριστού, βλέπετε, έχει ανακαινιστεί, όπως λέγεται, επί ηγουμένου Παρθενίου, που γράφει εκεί και λέει ηγουμένου δέγοντος Παρθενίου του ψάλτου. Η μεγαλύτερη και διαχρονικότερη κληρονομιά όμως που άφησε ο ηγούμενος Παρθένιος ήταν το μουσικό του έργο. Οι ψαλτικές συνθέσεις του σε κείμενα που σήμερα έχουν εγκαταλειφθεί στη σύγχρονη ψαλτική πράξη. 2 χειρόγραφοι κώδικες του Μεγάλου Μετεώρου, μεταμορφώσεως 329 και 340, μας διέσωσαν τις σπάνιες μουσικές συνθέσεις του Παρθενίου. Ο Θεός πρίκησε τον Παρθένιο με το χάρισμα της μελωδικής φωνής, αλλά και με το μεγαλύτερο χάρισμα το να μπορεί να δημιουργεί την μουσική. Έτσι λοιπόν, μέχρι στις ημέρες μας σώζεται ένα μεγάλο έργο του Παρθενίου σε ένα μεγάλο εύρος της μουσικής, της βυζαντινής μουσικής, και σώζεται σε ένα χειρόγραφο που υπάρχει στις ημέρες μας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Φώναξε με το όνομά του τον Παφνούτιο, ο οποίος είχε κρυφτεί και αφού αντάλλαξαν Άγιο ασπασμό του εξιστόρισε τον βίο του. Του διηγήθηκε ότι ήταν γιος του βασιλιά της Περσίας και ότι μετά την γέννησή του που είχε έλθει μετά από πολλά χρόνια προσευχών, ο πατέρας του είχε λάβει την αποκάλυψη να τον βαπτίσει, δίνοντάς του το όνομα Ονούφριος και να τον οδηγήσει αμέσως σε ένα μοναστήρι της Αιγύπτου. Ολοκληρώνοντας ο δάσκαλός μου στην παλαιογραφία και καθηγητής Γιάννης Αρβανίτης την μεταγραφή στη νέα μέθοδο των απάντων του Παρθενίου, διαπίστωσε ότι οι παλαιότερες προσπάθειες ήταν ατελείς και ανεπιτυχείς και μελέτησα αυτό το μοναδικό έργο, το οποίο εστιάζει σε 3 πράγματα τα οποία για μας τους νεότερους ψάλτες είναι μοναδικά. Τα πασαπνοάρια του πρωινού Ευαγγελίου, τα οποία τα έγραψε σε κάθε ήχο, σε 8 ήχους,
το τυπερμάχος έναν ήχο ο οποίος δεν είναι παραδεδομένος και το Άγγελος Πρωτοστάτης, το πρώτο γράμμα του ακαθίστου ύμνου, το οποίο πριν από 7 χρόνια είχαμε ερμηνεύσει πάλι την ανεπανάληπτη μεταγραφή του δασκάλου μου από ένα χειρόγραφο μεσαιωνικό. Μαζευτήκαμε για πρώτη φορά στα Μετέωρα μετά από μία έκπληξη που δεχτήκαμε από τον καθηγούμενο της Ιερέας Μονής, τον πατέρα Νίφωνα, να ερμηνεύσουμε τη θαμμένη μουσική του προκατόχου του Κυρ Παρθενίου, που ζει σαν ηγούμενος και μουσικότατος στα τέλη του 18ου αιώνα. Ο μουσικολόγος Γιάννης Αρβανίτης μεταγράφει αυτό το μεγάλο έργο του Παρθενίου, τα άπαντα του Παρθενίου, για πρώτη φορά. Έτσι λοιπόν εξεπέδευσα το ψαλτικό σύνολο ρωμαϊκό μέσα από τις δυναμικές συνθέσεις του Παρθενίου και μέσα από την σωστή ερμηνεία της νέας μεθόδου, έτσι ώστε να δώσουμε μία πνοή σε αυτό το ανεπανάληπτο έργο του Παρθενίου Μετεωρίτου, το οποίο διαρκεί 8 ώρες. Το μουσικό έργο του Παρθενίου περιέχεται σε ένα χειρόγραφο, το οποίο όποιος και να έλθει στη Μονή μπορεί να το δει εδώ στο Μουσείο της Μονής μας και να θαυμάσει από κοντά το έργο το οποίο υπάρχει στην παλιά παρισημαντική. Ο Παρθένιος εγκαταλείπει τα εγκόσμια το 1807, αλλά το έργο του παραμένει ζωντανό μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς, ένα κοιμήλιο ψαλτικής τέχνης που από σήμερα προστίθεται στο ρεπερτόριο των συγχρόνων ψαλτών για τη λατρεία του τριαδικού Θεού. Oh